αιωνία η μνήμη αξιομακάριστε και αείμνηστε αδελφέ ημών. Αιωνία η μνήμη αξιομακάριστε και αείμνηστε αδελφέ ημών. Αιωνία η μνήμη αξιομακάριστε και αείμνηστε αδελφέ ημών. Ο Δήμος Καβάλας και το Γενικό Επιτελείο Ναυτικού τίμησαν τη μνήμη του επίλεκτου στελέχους της Μονάδας Υποβρυχίων Καταστροφών ναύτη Θεόδωρου Κάργα, που έχασε τη ζωή του πριν από 12 χρόνια εν ώρα υπηρεσίας σε ηλικία 20 ετών στη Βραχονησίδα Πλατεία. Ο υπαρχηγός στόλου του Γενικού Επιτελείου Ναυτικού, υπονάβαρχος Ευάγγελος Αποστολακάκης, και ο Δήμαρχος Καβάλας Κωστής Σιμιτσής έκαναν τα αποκαλυπτήρια της πρωτομής του Θεόδωρου Κάργα, που κατασκευάστηκε από το Πολεμικό Μουσείο με δαπάνες του Γενικού Επιτελείου Ναυτικού και τοποθετήθηκε στον χώρο μπροστά από την λέσχη αξιωματικών φρουράς Καβάλας. Γονείς του Θόδωρου Κάργα, ο Γιώργος και η Μαρία Κάργα που είναι μαζί μας, οι αδελφοί του, τα νύψια του, αγαπητοί φίλοι. Ο Θόδωρος Κάργας γεννήθηκε το 1979 στην Καβάλα. Αγαπούσε τον αθλητισμό από μικρό παιδί. Σε ηλικία 11 ετών ασχολήθηκε με την ενόργανη γυμναστική και στη συνέχεια με την άρση παρών, όπου κατάφερε να ενταχθεί στην εθνική ομάδα, καταλαμβάνοντας τη δεύτερη θέση σε πανελλήνια πρωταθλήματα. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να αποτίσουμε τον ελάχιστο φόρο τιμής στον Θοδωρή Κάργα, ένα παλικάρι με ιδανικά, θάρρος και ψυχική δύναμη. Ένα παλικάρι που επέλεξε τον δύσκολο δρόμο της εκπαίδευσης των ανδρών της διοίκησης υποβρυχίων καταστροφών, προκειμένου να ικανοποιήσει ένα παιδικό του όνειρο. Το δρόμο αυτό ακολούθησε με καρτερία και αξιοκράτεια, έχοντας σαν μοναδική ανταμοιβή την ηθική ικανοποίηση της προσφοράς του στην πατρίδα και τους συναδέλφους του. Είσαι εδώ για να μας θυμίσεις το παράδειγμα αρετής, γενναιότητας και αυτοθυσίας. Είσαι εδώ για τις αρχές, τις αξίες και το καθήκον για τις οποίες θυσίασες τα νιάτα και τη ζωή σου. Έπεσες εν ώρα καθήκοντος, σε διατεταγμένη υπηρεσία, σε άσκηση ενορθόδοξου πολέμου. Το όνειρό σου ήταν να υπηρετήσεις ως μόνιμος τέλεχος στη διοίκηση υποβρυχίων καταστροφών, που ξεχωρίζουν για τη σκληρή εκπαίδευση και το υψηλό επίπεδο της μαχητικής τους ικανότητας. Δεν σε ξεχνάμε και είμαστε εδώ, οι γονείς σου, τα ανήψια που δεν γνώρισες, οι συμμαθητές, οι φίλοι, οι συναθλητές σου, οι δάσκαλοι σου, για να αποδώσουμε τιμή και να ακούσουμε το τραγούδι από τους συμμαθητές και αδέρφια σου, που με τόση χαρά τραγουδούσες τους μήνες της εκπαίδευσής σου στην ομάδα υποβρυχίων καταστροφών. Ο Θεόδωρος Κάργας έχασε τη ζωή του την 1η Δεκεμβρίου του 1999, τελευταία ημέρα της εκπαίδευσής του σε σχολείο της Μονάδας Υποβρυχίων Καταστροφών, όταν κατά τη διάρκεια άσκησης ανορθόδοξου πολέμου με πραγματικά πυρά, μία χειροβομβίδα έσκασε στο στήθος του. Το πολεμικό ναυτικό τον ανακήρυξε πεσόντα εν ώρα υπηρεσίας. Ένα σχολείο που μου μάθε, Βοτανικό, και με κάνε, και αγάπησα, του σόι, και θέλησα, βαθιά εγώ, μες στο νερό, να κολυμπώ, σαν βάτραχος, και σαν στοιχείο, Σανόι! Θυμάμαι και εκείνη τη γλυκιά κύρα που την ελέν ελευθεριά θα έρθει ξανά